γιατί, θα σε πάρω γιατί χάνεται τα... Για πείτε, καήκανε ζώα. 24 πρόβατα και 3 κατσίκες. Δεν πρόλαβα, δεν με άφηνε η αστυνομία να ανοίξουν να φύγουνε. Αυτή είναι η δικαιοσύνη. Γυρεύω να με πάνε και αυτόφορο. Και μέχρι που έφυγα και με κυνηγούσαν ακόμη, δεν με αφήσανε. Να τους, δεν λέω ψέματα, ο Θεός και ο ταξιάρχης που μ' ακούει. Δεν μη θα τα προλάβαινα. Αυτή είναι η Ελλάδα. Του λέω, μου λέει γρήγορα, φωνάζανε, έκανα σαν τρελός. Τα μοσχάρια τα κατέβασα, τα πρόβατα δεν προλάβα. Για να μην λέει κάνω εγώ, θα πείσω τα ζώα και θα δω εσένα, τους μουτάρισα. Και κάναν πάμψη, περιμένανε και τάλισα. Αλλά δεν μπορούσα πια, είχα πεθάνει. Μόνος, μες στη νύχτα. Μόνος, κορίτσι μου. Και ερχόταν και με κυνηγούσαν για τα κατσικάκια που τρώγαν τα χορτάρια. Ο Μάρκος τα ξέρει. Πώς θα πάω στη δουλειά που δεν έχω να το φορτώσω, να από το πρωί με το Μάρκελ αυτά του λέω. Πού θα βρω να φορτώσω. Μου τα πλήρωσα και πήγαν όλα χαμένα. Άτα, μια παλέτα πατάτες πάνε, τα καρπούζια, όλες 2 παλέτες κρεμμύδια. Εγώ πού θα βρω να πάω αύριο στη δουλειά, πείτε μου. Τα ζώα δεν είναι φαγητό από πάνω, ποιος αρτεμένο να μου δώσει, που είμαι καταστρεμένος, που πληρώνω φυλακή για να μην πάω μέσα. Έμεινα στα προβατάκια, εντάξει, φύγανε τούτα. Που φώναζε αυτού που είναι με το μαλαφί, το Χριστό, φέρε μου νερό και ήρθε να φορτώσει και ο κορδός άδειος, σταγόνα Μάρκο. Μάρκο σταγόνα, στορκίζομαι στην αγάπη που δεν έχω όλους. Σταγόνα δεν είχε νερό και περίμεναν να έρθουν οι ξένοι από τα Μεστάλη να παίρνουν νερό. Αυτή είναι η Ελλάδα.